Στο συγκεκριμένο βίντεο θα δούμε μια δυνατότητα του Profile App, όπου δίνει ευελιξία στο χρήστη του προγράμματος να διορθώσει τις σκοπές των προφίλ και των επιφανειών κατά τη διάρκεια έκδοσης της προσφοράς. Χωρίς λοιπόν να αλλάξετε περιβάλλον, παραμένοντας δηλαδή μέσα στην προσφορά, έχετε τη δυνατότητα να επηρεάσετε τα δεδομένα της κατασκευής, προσθέτοντας και αφαιρώντας όποιο προφίλ θέλετε και με αυτόν τον τρόπο να δημιουργήσετε μια νέα κατασκευή στα μέτρα σας. Ας το δούμε πιο αναλυτικά. Πάμε να φτιάξουμε μια νέα προσφορά. Επιλέγουμε την εξάλκο και συγκεκριμένα ένα δίφυλλο της 109. Πληκτρολογώ διαστάσεις, τεμάχια, επιλέγω βαφή και στο επόμενο βήμα προσθέτω και τον ιαλοπίνακα. Εδώ θα παρατηρήσετε πως υπάρχει ένα κουμπί μεταβολή κατασκευής. Ανοίγοντας, βλέπουμε τον κωδικό της κατασκευής, την περιγραφή της και τις διαστάσεις. Παρακάτω παρατηρούμε πως βγάζει τα προφίλ της κατασκευής με τη φωτογραφία του προφίλ στο αριστερό μέρος της οθόνης. Υπάρχουν αναλυτικά τα προφίλ χωρισμένα σε κάθετα και οριζόντια, με τις σκοπές τους, το μήκος σκοπής, τα φάλτσα και τα τεμάχια. Σε αυτό το σημείο έχετε λοιπόν τη δυνατότητα αρχικά να αλλάξετε κάποιο προφίλ της κατασκευής. Εάν για παράδειγμα θέλω αυτή την κατασκευή με άλλο φύλλο, επιλέγω τον κωδικό που μου εμφανίζει στη λίστα με τα προφίλ και αυτομάτως θα παρατηρήσετε πως αλλάζει και η φωτογραφία από τα αριστερά. Στη συνέχεια μπορείτε να τροποποιήσετε την αφαίρεση του προφίλ. Αν δεν γνωρίζετε την αφαίρεση, μπορείτε απλά να συμπληρώσετε το μήκος και το πρόγραμμα δημιουργεί αυτόματα και την κοπή. Ορίζετε τα φάλτσα αριστερά και δεξιά και τα τεμάχια εάν χρειαστεί. Επίσης, εκτός από το ότι μπορείτε να αλλάξετε κάποιο προφίλ, μπορείτε και να προσθέσετε κάποιο νέο προφίλ στην κατασκευή. Πατώντας προσθήκη προφίλ, εμφανίζεται στο κάτω μέρος μία νέα γραμμή, όπου επιλέγετε την ομάδα του προφίλ, για παράδειγμα κουμποτό, διαλέγετε τον αντίστοιχο κωδικό από τη λίστα, συμπληρώνετε τη θέση, τα φάλτσα και τα τεμάχια και βάζετε είτε το μήκος είτε την αφαίρεση. Σημαντικό είναι να γνωρίζετε πως μπορείτε να επιλέξετε ανάμεσα και σε άλλες σειρές της εταιρείας. Για παράδειγμα, μπορεί να θέλετε να προσθέσετε ένα προφίλ από τη σειρά 101. Στο πάνω μέρος επιλέγω την 101, κάνω αναζήτηση και στη λίστα με τα προφίλ μου εμφανίζει και αυτά της 101. Τέλος, μπορείτε να διαγράψετε από εδώ κάποιο προφίλ ή να πατήσετε επαναφορά και να το επαναφέρει στο αρχικό στάδιο, έτσι όπως δηλαδή το είχαμε εμείς στην αρχή καταχωρημένο. Δεν θα πρέπει να ξεχνάτε τις τυπολογίες των επιφανειών. Πατώντας τις επιφάνειες, θα δείτε πως υπάρχει ήδη η επιλογή του τζαμιού που κάναμε στην αρχή και οι αφαιρέσεις τους, όπου μπορείτε επίσης να τις τροποποιήσετε. Τι μπορώ να κάνω αυτή την κατασκευή που έφτιαξα? Αρχικά μπορώ να την αποθηκεύσω πατώντας εδώ και να αντικαταστήσει την προηγούμενη. Επίσης μπορώ να την αποθηκεύσω ως νέα κατασκευή πατώντας εδώ και βάζοντας μια νέα περιγραφή της κατασκευής. Η κατασκευή αυτή αποθηκεύεται με νέο κωδικό και γίνεται αντικατάσταση της παλιάς στην προσφορά. Με αυτή τη δυνατότητα λοιπόν μπορείτε κατά τη διάρκεια που φτιάχνετε μία προσφορά να επιλέξετε οποιαδήποτε κατασκευή και επιτόπου να την τροποποιήσετε ώστε να έχει τα προφίλ και τις σκοπές που θέλετε εσείς. Και όλα αυτά χωρίς να χρειαστεί να αλλάξετε περιβάλλον εργασίας. Περιμένουμε τα σχόλιά σας.